Λοιπόν, πήρατε την απάντηση, την οποία υπάρχουν ή τα έχει παίξει ο Παπαζάβας. Αυτό σκέφτεστε? Εκεί δεν εξωθήσατε? Η ημερομηνία 2000, ας πούμε, είναι 2012 τώρα, και λέω πω ρε παιδιά, χρόνος σου πέρασε. Έχει 11,5 χρόνια από τότε. Χαμπάρι δεν είχε εκείνη την εποχή. Από τότε όμως έχουμε πει πολλά. Πήρατε τη γνώση του σιδερένιου βουνού, πήρατε τη γνώση της Ατζέντας 21, πήρατε τη γνώση των πραγματικών πρωτοκόλων, πήρατε τη γνώση του τι είναι οι ψεκασμοί, πήρατε τη γνώση του κόντεξ αλιμεντάριους, τώρα θα πάρετε και τη γνώση του τετάρτου σεναρίου. Το γούστο είναι ότι το τέταρτο σενάριο θα το διαβάσετε σε περίπου 3 εβδομάδες και μπορεί να το ζήσετε σε περίπου 3 μήνες. Εύχομαι να μην το ζήσετε. Της μητρικής εταιρείας, που και αυτήν μέσα από τα γιατί και πώς τη μάθατε. Γιατί όταν τον δείτε θα αρχίσει το μεγάλο ταξίδι. Μας πας στα πέρα μέρη, φύσα θάλασσα πλατιά, φύσα γέρι, να μας πάρεις μαζί, φύσα θάλασσα πλατιά. Λέει ο Γενικός Γραμματέας των YouTubeista, στο τέταρτο σενάριο δεν έχει, λέει, τίποτα γουστόζικο, όλο χαλί είναι. Έχει πολλά φωτάκια. Μας πάρεις μακριά, να μας πας στα πέρα μέρη, φύσα θάλασσα πλατιά, φύσα
θάλασσα πλατιά. Ίσα γέρι. Ακούτε Ηλιακό.gr σε μια έκτακτη πειρατική πειραματική εντελώς τυχαία εκπομπή, αγαπητοί φίλοι, στο χήμα. Την Κυριακή το βράδυ, ό,τι και να βγει στις εκλογές, το μνημόνιο που ξέραμε θα έχει τελειώσει. Ή θα μας αφήσουν να δουλεύουμε με μία δεξιά. Όχι, θα μας κάνουν. Είναι καλό. Άρε γκοήμια. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Είπαμε να κάνουμε μια μικρή εκπομπή, έτσι, μια καλησπέρα. Κοίτα ρε, εγώ θεωρώ ότι μπήκα έτσι και πλάκα λίγο, θεωρώ ότι είπα μια καλησπέρα και έχουν περάσει 1 ώρα και 5 λεπτά. Άλλος βγαίνει, κάνει 1 ώρα εκπομπή και λέει 1 ώρα εκπομπή ρε. Έκανα εκπομπή, σου λέω άλλος. Εγώ λέω καλησπέρα είπα ακόμα. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, να το στο τζίμπησε εντελώς τυχαία. Χαλκέντερος μπροστά μου, τσίμπατον, copy, paste, save, just about okay. Λοιπόν, για να σε δω. Πού είσαι ρε Χαλκέντερ, να μας τρελάνεις. Refresh, σκούντα. Τι έγινε. Δεν το πήρε. Έλα. Ναι, δεν το πήρε. Return. Λοιπόν, Χαλκέντερος. Copy. Επικόλληση. Save. Τι έγινε, μάλωσες με το chat. Για να σε δω τώρα.
Είσαι οκ? Πάλι δεν είσαι οκ. Τι πρόβλημα έχεις? Τρίτη φορά. Χαλκέντερ, είσαι ο αληθινός Χαλκέντερος ή ψεύτικος? Για να δω, έστρωσες. Για να δω, έλα, ψάξ' τον, πούντος. Έστρωσες. Okay. Ναι, έχει αρχίσει να τα παίζει το Discuss γενικά. Θα κάνουμε ένα δικό μας chat σε δικό μας σερβερ για να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα γενικώς. Λοιπόν, πολύ ωραία. Αυτά λοιπόν αγαπητοί φίλοι, η εκπομπή μας εδώ, η καλησπέρα μας τελείωσε. Να βάλουμε ένα καλό τραγουδάκι, ένα τραγουδάκι, δύο και φύγαμε. Δεν έχει Πάολα σήμερα. Η Πάολα φίρμα λέει έγινε, πρώτη τη βγάζουμε εδώ και στο Μέγκα Δίσκους και κακό. Εγώ χαίρομαι, είναι φοβερή τραγουδίστρια κατά την άποψή μου. Unchain my heart, baby, let me be, 'cause you don't care, well please, set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some valley tells me that you're not at home. Unchain my heart, set me free. Unchain my heart, baby, let me be. Unchain my heart.
you do that for? You don't care. But you let me go. You don't love me no more. Oh, you don't care. So please set me free. Take me back to my boat on the river. I need to go down, need to come down. Take me back to my boat on the river, and I won't cry out anymore. Time stands still as I gaze in her waters. She eases me down, touching me gently with the waters that flow past my boat on the river, so I don't cry out anymore. Oh, the river is wide, the river, it touches my life like the waves on the sand. All roads lead to tranquility base, where the frown on my face disappears. Take me down to my boat on the river, and I won't cry out anymore. Γουστάρω τη Βίκη. Λέει έχεις δώσει πολλή εξουσία εδώ μέσα και έχουμε πολλούς εξουσιαστές. Αλλού έχει αντιεξουσιαστές, εδώ έχει εξουσιαστές. Take me down to my boat on the river. I need to go down. Won't you let me go down? Take me back to my boat on the river, and I won't cry out anymore. I won't cry out anymore. I won't cry out anymore. Heaven, the place feels good. No time to call you today. I'm close to you.
level of Chinese food. Back to the hotel again. I call your number, the line ain't free. I like to tell you, come to me. A night without you seems like a lost dream. Love, I can tell you how I feel. Always somewhere, miss you where I've been. I'll be back to love you again. Always somewhere, miss you where I've been. I'll be back to love you again. Another morning, another place. The only day off is far away, but every city see me in the end and brings me to you again. Always somewhere, miss you where I've been. I'll be back to love you again. Always somewhere, miss you where I've been. I'll be back to love you again.
touch of your skin, alive and listening. What are you doing to me? You've got a hold on me, a smile in your eyes, your breath and your sigh. What have you done to me? When will you come to me? I want to be beside you. I want to be inside you. How can I wait much longer? My love is growing stronger. Will you love me? Baby, will you stay with me, love me? Or will you hold me, love me? I need you, we must be together. Stay here forever. If I sing softly to you. You brought me so near, the joy and the fear. Soon we shall be as one. Soon we shall be as one. Και η ώρα κυλάει, αγαπητοί φίλοι. How can I wait much longer? My love is growing stronger. Will you love me? Baby, will you stay with me, love me? Will you hold me, love me? I need you, we must be together. Will you stay here forever? If I sing softly to you. Μερικά τραγούδια έχουν το κατητής τους.
αλλά και μερικά λόγια που πρέπει να υποθούν το ίδιο. Οι πολύ σκληροί άντρες να απομακρυνθούν, να μείνουν μόνο τα γυναικόπαιδα. Horror time πίσω από την κουρτίνα. Λέει η Εύη, παρατήρησα, λέει, ότι ο ήλιος καίει φέτος περισσότερο από πέρυσι. Η ιδέα μου είναι. Δεν είναι καθόλου ιδέα σου. Λοιπόν, έχω να σας πω ότι τα τελευταία 10 χρόνια ο πλανήτης μας κινδύνευσε 2 φορές πολύ σοβαρά από αστεροειδείς, ξεμπαρκούς, οι οποίοι ήταν σε τροχιά συνάντησης με τη γη, και επειδή ήταν λίγο μεγαλούτσικοι, αυτό δεν το έχω γράψει σε κανένα βιβλίο και ούτε θα το γράψω, γιατί ούτως ή άλλως είναι πάρα πολλά αυτά που δεν θα γράψω. Δεν προλαβαίνω, δεν υπάρχει περίπτωση. Και ο Σαμαέλ αποφάσισε ότι δεν θα μείνει κόσμος για να τον κερδίσει βασανίζοντάς τον. Τα νεφελίμνια αποφάσισαν ότι δεν θα μείνει αραντής για να τον κερδίσουν, οπότε κάτι έπρεπε να κάνουν, αλλά οι ντόπιοι δικοί μας δεν έχουν καμία εξουσία να κάνουν οτιδήποτε χρησιμοποιώντας την τεχνολογία τους και να έχει σχέση με εμάς. Ούτε καλό ούτε κακό. Μπορούν να χρησιμοποιούν την τεχνολογία τους για να μετακινούνται, να κάνουν άλλα πράγματα, αλλά όχι για να παρέμβουν στην ιστορία μας. Και έτσι, αγαπητοί φίλοι, έτσι Έτσι ζήτησαν βοήθεια από αλλού, από άλλους που έχουν εξουσία να παρέμβουν, αλλά δεν έχουν εξουσία να μας βλάψουν. Καλό, έχει και ο Λέρας τη χρήση του. Βέβαια, το να προστατεύσει κανείς τη γη δεν βλάπτει, δεν είναι κάτι βλαβερό για τους ανθρώπους.
Έτσι πήγανε για σπόρια και στις δύο περιπτώσεις και οι δύο αστεροειδείς. Ή μάλλον καλύτερα γίνανε σπόρια. Η Δελφική Αδελφότητα δεν έχει καμία εξουσία να παρέμβει, παρά μόνο για να βοηθάει τον πολέμαρχο και παρά μόνο για να εμποδίσει τους ανώμους να κόψουν τη ζεύξη γης ήλιου, είπαμε. Ρε εσείς τα βιβλία που παίρνετε να διαβάζετε. Να διαβάζετε με προσοχή όλες τις σειρές. Πίσω από τις λέξεις δεν κρύβεται ο Αλέξης. Κρύβεται η αλήθεια. Και όταν γράφω βιβλίο δεν μιλάω σαν το ΣΥΡΙΖΑ, ακριβολογώ. Το πέταξες, λέει πάλι. Τι να κάνω ρε παιδιά, κατάλαβε κανείς από εσάς αν ο ΣΥΡΙΖΑ θα καταγγέλει μονομερώς το μνημόνιο ή θα το διαπραγματευτεί? Εκτός κι αν χάζεψα εγώ ξαφνικά δηλαδή, γιατί δεν μπόρεσα να καταλάβω τι λένε τόσες μέρες. Όχι, οι αστεροειδείς ερχόταν τυχαίο γεγονός. Σε άλλους η γη έχει χτυπηθεί από μεγάλους αστεροειδείς πάρα πολλές φορές στα δισεκατομμύρια χρόνια της ζωής της. Λοιπόν, σας είπα και λίγο κουρτινούλα. Έχουμε συμπληρώσει 1 ώρα 38 λεπτά και 19, 20, 21 and counting. Αγαπητοί φίλοι, νομίζω ότι με μια καλησπέρα μόνο δεν είναι. Για μια καλησπέρα καλά ήμασταν. Οπότε να σας χαιρετήσω στο σημείο αυτό. Υπάρχουν εντωμεταξύ κάποιες λεπτομέρειες και είναι και πολλές. Από την εκστρατεία του Αλεξάνδρου, από τη Φεργάνα και μετά, μέσα στην Τάκλα Μακάν και στο K2 που σηκώνουν βιβλίο ολόκληρο,
Και ειλικρινά τρώγομαι να το γράψω, Να το γράψω. Γράψου το, λέει η Εύα, να ξαλαφρώσεις. Αυτό θα κάνω μέσα στο καλοκαίρι. Τα βράδια αργά. Έλα πάμε. Το βιβλίο θα είναι γρήγορο, σαν το Μέγα Γουναρά. Πλεονέκτημα, λέει, του Αλεξάνδρου. Όταν οι άλλοι κοιμότανε, αυτός κουνιότανε. Κινούσε χιλιάδες ανδρών μέσα από κακοτράχαλα περάσματα. Από μπρος τον περιμένανε, από πίσω τους την έπεφτε. Έλα μεγάλε. Θέλω να το ζήσετε αυτό το βιβλίο. Οι συνθήκες στην Τάκλα Μακάν είναι ακραίες. Πολύ ζέστη μέρα, παγωνιά το βράδυ. Φανταστείτε ένα μέρος επίπεδο. Και όταν οι φωτιές το βράδυ έπρεπε να είναι σβηστές για να μην βλέπουν Νεφελίμ, τα άστρα του ουρανού οδηγούσαν την πορεία των Ελλήνων, αγαπητοί φίλοι, στην έρημο που λέγεται Τάκλα Μακάν. Εύκολα μπαίνεις, αλλά δεν βγαίνεις. Η Νεφελίμ, δεν μιλάμε για Ραν, μιλάμε για Νεφελίμ. Κινούνται ταχύτατα. Πώς μπορούσαν και έβλεπαν οι φρουροί του Αλεξάνδρου το βράδια?
Ποιες οι λεπτομέρειες της τελευταίας μάχης που δεν τις έγραψα στο K2? Και πάνω απ' όλα τι έγινε στο Καρακοράν, γιατί για το βουνό K2 έγραψα πολύ λίγα. Και τι ακριβώς έγινε μετά το K2? Θα τα γράψω όλα. Οπότε θα εξηγήσω το βιβλίο για την εκείνο το ποίημα για την νοοτροπία. Σε ποιο βιβλίο? Ο Μέγας Γουναράς. Αν το κράτος το ελληνικό λειτουργεί, σκοπεύω μέχρι τα Χριστούγεννα να γράψω το Μέγα Γουναρά.
ciel pied, presso la fonte, e coda Μια και μιλάμε για κουρτίνες, να σας πω έτσι ένα από τα χαζά από αυτά που λέει ο Λιακόπουλος για το τι θα γίνει την άλλη εβδομάδα, να γουστάρετε. Λοιπόν, την ερχόμενη εβδομάδα ο Μέγας Γουναράς σε χρονικό θύλακο, δηλαδή σε χρόνο 0, θα φύγει από τη γη, θα βρεθεί στο μοναστήρι, θα ενεργοποιηθεί ο πολέμαρχος. Και εκεί θα βρεθούν, φίλοι μου,
1000 θηρία που θα πολεμήσουν στο Αραντής. Και ο πολέμαρχος θα τα ετοιμάσει. Δεν θα τα μάθει να μάχονται. Μάχονται κατασκευής. Τέλεια. Θα τις μεταφέρει όμως γνώση στρατηγικής. Τα 1000 αυτά θηρία θα είναι οι 1000 στρατηγοί που θα χρησιμοποιηθούν κατά την παγκόσμια εκστρατεία, κατά την οποία κάποιοι από εσάς θα είναι εκεί και θα βγάλουν γούστα. Και κάποιες υπόψη είναι, και κάποιες. Μεγάλη πράξη ανομίας, λένε οι νεφελοί μου. Μιλάνε ποιοι? Αυτοί που τον έχουν βγάλει στον Μπερντέ, τον αντίχριστο πλέον. Αυτοί που ετοιμάζουν σε τελική φάση την καταστροφή την οικονομική της Ιφιλίου. Αυτοί που ένωσαν Ρότσιλντ και Ροκφέλερ και ετοιμάζουν τη μητρική εταιρεία. Αυτοί που δήλωσαν ότι θέλουν να καθαρίσουν τον Πούτιν και το προσπάθησαν πολλές φορές, αγαπητοί φίλοι. Δείτε τη φωτογραφία του Πούτιν με τη Μερκέλ. Σιγά να μην πήγε ο Πούτιν στη Γερμανία. Είναι ο Μποτοξάκας, αυτός που είναι σαν να έχει κάνει μπότοξ. Και βέβαια, αγαπητοί φίλοι, όταν οι 1000 αυτές στρατηγίνες ετοιμαστούν για να μπορούν με τρόπο αδιαφιλονίκητο και αδιαφυσβήτητο να έχουν την ηγεσία του όποιου τμήματος στρατεύματος έχει κάθε μία, ένα τόξο που θα αρχίζει από τέρμα βορρά και θα τελειώνει τέρμα νότο, θα αρχίσει να κινείται, αρχίζοντας από τον μεσημβρινό του Αραντής για να κάνει τον κύκλο της γης και να την αποστηρώσει και να χωρίσει την ήρα από το σιτάρι. Μιλάμε για αυτές που φέρουν το σύμβολο Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη. Φίλοι και φίλες, αυτά είχα να πω για σήμερα.
Η καλησπέρα μας κράτησε 2 ώρες και 2 λεπτά. Πρώτα Θεός, μάλλον μπορεί να τα ξαναπούμε αύριο μεθαύριο, θα δούμε. Να είστε γεροί, να είστε καλά. Να σας δώσω και ένα βιβλιαράκι. Λέει, μου πήραν από την Κρήτη τηλέφωνο σήμερα και μου λένε έχεις εξαφανιστεί, δεν σε βλέπουμε στο Μακεδονία, δεν σε βλέπουμε εδώ, δεν σε βλέπουμε εκεί. Δεν χρειάζεται να με βλέπετε, με θυμάστε. Από Δευτέρα θα δούμε αν θα με ξαναδείτε. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου. Δόξα ο Θεός ημών, η ελπίση ημών δόξαση. Μην ξεχνάτε, don't forget, που λένε στην βαρβαρική, to speak your peace with God. Να μιλάτε με το Θεό. Στην Ορθοδοξία το λέμε προσευχή. Να προσεύχεστε. Μπορείτε, έχετε εξουσία και δικαίωμα να του μιλάτε όπου και αν είστε, ό,τι ώρα να είναι, ό,τι και αν κάνετε. Μιλήστε του. Ζητήστε βοήθεια. Ταπεινώστε το διάβολο αναγνωρίζοντας τη δύναμη του Θεού. Μην το ξεχνάτε αυτό το πράγμα. Μιλήστε στο Θεό. Ζητήστε βοήθεια όποιο και αν είναι το πρόβλημά σας. Μην του το περιγράφετε. Μην γίνεστε γραφικοί που λέμε. Το ξέρει το πρόβλημά σας. Μην του υποδεικνύετε λύσεις. Ξέρει ποια είναι η καλύτερη λύση. Απλά ζητήστε βοήθεια. Τα αφήνω απάνω σου. Αρχηγέ της ζωής. Έτσι πείτε του. Τα αφήνω πάνω σου, Θεέ μου. Αρχηγέ της ζωής, τριαδικέ Θεέ. Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Τα αφήνω πάνω σου. Τες πρεσβείες της Υπεραγίας Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Τα αφήνω πάνω σου. Και μην του λες τι είναι, ξέρει. Και μην του υποδεικνύεις τι πρέπει να γίνει, ξέρει καλύτερα από σένα. Μίλα του. Η νίκη του διαβόλου είναι όταν ξεχνάς το Θεό. Και αυτό σκυλί λυθή λένε, θα σου κόψουμε το μνημόσυνο. Να μην έχει μνήμη Θεού κανείς δηλαδή. Να έχετε μνήμη Θεού. Να του μιλάτε. Διαρκώς. Προσεύχεστε αδιαλείπτως. Χωρίς σταματημό. Μιλάτε του συνέχεια. Μερικοί χαζοχαρούμενοι μιλάνε μόνοι τους. Εσείς μιλήστε στο Θεό. Τουλάχιστον όταν μιλάτε σε έναν άνθρωπο δίπλα σας μπορεί και να μην σας δίνει σημασία, να μην σας ακούει. Εκείνος που σίγουρα πάντα θα σας ακούσει, που σίγουρα δεν θα σας εγκαταλείψει, που σίγουρα δεν θα σας απογοητεύσει, είναι ο τριγράμματος Θεός, ο ον, ο υπάρχον, νυν και αΐ και στους αιώνας των αιώνων. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, αγαπητοί φίλοι. Πρώτο Θεός θα τα ξαναπούμε σε κάποια έκτακτη εκπομπή. Σε εκπομπές μας, ειδικά μάλιστα μετά τις εκλογές, δεν θα έχει νόημα να αναλύω πλέον οικονομικά προγράμματα και το τι θα έπρεπε να κάνει η κυβέρνηση. Δεν έχει νόημα αγαπητοί φίλοι. Τουλάχιστον όπως και σε όλες τις χριστιανικές οργανώσεις στην Ελλάδα είπανε, μην ψηφίζετε αντίθεους, μην ψηφίζετε αντίχριστους, άθεους. Έτσι. Αυτούς τουλάχιστον που λένε είμαι με το Θεό και μπορούν να είναι ο καθένας με την αδυναμία του όσο μπορούμε να είμαστε κι εμείς. Αυτά, να είστε γεροί και μην ξεχάσετε, αν τύχει να μετατραπείτε και τον δείτε όταν έρθει η ώρα, δεν θα βλέπετε όποιον να είναι.
θα βλέπετε τον ένα, τον μοναδικό στο σύμπαν πολέμαρχο του Θεού. Αυτόν που έχει ζήσει τρισαναρρύθμιτα χρόνια. Αυτόν που έχει ζήσει τα πάντα και σαν γουναράς και σαν πολέμαρχος. Αυτόν που έχει τη μεγαλύτερη εμπειρία όλων. Αυτόν που ξέρει να αντιμετωπίσει οτιδήποτε. Αυτόν που δεν είναι αντιμετωπίσιμος από κανέναν. Αυτόν που τρέμουν δαίμονες και θεοί ή θεοί και δαίμονες. Αυτόν που έχει το κράτος απροσμάχητον. Αυτόν, φίλοι μου, που είναι ο χειριστής του μετάλλου, του καθαγιασμένου και διαμορφωμένου, στο ιερό σπαθί, το οποίο κάθε φορά που καλείται το παίρνει από το μανταμάδο και παίρνει τα κεφάλια των ανώμων. Όταν λοιπόν τον δείτε, θα τον γνωρίσετε από την όψη, η οποία με βία θα μετράει τη γη, όχι με βιασύνη, με βία. Γιατί με βία θα φύγει η χλέμπα, με δίκαιο και ατσάλι. Κάποτε σε εκείνες οι μελλοντικές μέρες που θα έρθουν. Όταν λοιπόν τον δείτε, επειδή θα τον γνωρίσετε κιόλας, φροντίστε να έχετε σίγουρα κόκκινο σταυρό στο μέτωπο. Και να του πείτε: Και μην ξεχνάτε, οι των πατρών οι χώρα φέροντες έσονται εις τάξιν μίαν, το εμών στράτευμα Θεού εστί, η εμή ασπίς Θεού εστί, η εμή κοπής Θεού εστί, η εμή νίκη Θεού εστί. Λιακό GR, sign off.